Γεια σας παιδιά, G-Man εδώ και αυτή είναι η νέα σειρά του καναλιού, η σειρά του Assassin's Creed Brotherhood και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. I don't think anyone ever expects to wake up one morning and find themselves caught in the middle of a war. Μισό λεπτό. Τι έγινε? Κιόλας μάθε. How did you find me? Mario Auditore led me here. Μπορούμε να το κάνουμε εμείς. Καλό. Μεγάλη μάχη ρε φίλε. Rebecca, what's going on? I have to run some diagnostics. I'll get back to you. Τι ακριβώς γίνεται? It is done. The message is delivered. We are gone now from this world. All of us. We can do no more. The rest is up to you. Desmond. What? Who's Desmond? I don't understand. Please wait. I have so many questions. Δεν δυναμώνει ο ήχος άλλο. Στη Ρώμη είμαστε αυτή τη στιγμή. Ωραία φίλε. Λοιπόν, για να τσεκάρουμε λίγο τον ήχο. Ο πίνακας. Όχι. Έλα. Για να δούμε. General Volume. Πού είναι το Master? Δεν έχει. Ναι, Brightness, Music Volume. Τέρμα. Έλα. Εντάξει. 10, ναι, δηλαδή. Είναι τέρμα. Πλάκα κάνεις. Εντάξει, άστον για την κάμερα. Καλά την έχω. Τι να σου πω. Παιδιά, άμα δεν ακούτε, έτσι είναι το παιχνίδι. Παραπάνω δεν γίνεται. Δεν φταίω εγώ. Πόσο ζωή έχουμε, φίλε. Πώς τρέχει. Αν είναι αυτά τα παλιά Assassin's Creed, πρέπει να πατάς και το δεξί κλικ και το space. Αν θες να τρέξει γρήγορα. Τι είναι αυτό? Τι βρήκαμε? Και να ρίξουμε τι θα γίνει τώρα. Δεν θα μας μάθει πώς να κάνουμε parkour ή τέτοια φάση. Για να δούμε.
Better in the hands of the earth than in the hands of man. Uncle. Ωχ, ο What can I θείος μας. say? We sent a single man against an entire army. I was worried. Quick, climb up. We have to get out of here. Οκ. Σκληρός ο θείος. Για να δούμε. Όπα, είχε Eagle Vision. Ω, εντάξει. Το Eagle Vision είναι με το E. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν. Όχι, πώς κάνουμε κλάμα. Α. Γενικά δεν το έχω παίξει πάρα πολύ το παιχνίδι. Λίγο έχω παίξει. Όπα. Με το shift πιάνεσαι νομίζω. Όχι. Με το E. Όχι. Είναι πολύ πιο περίπλοκο. Έλα. Ωραίος. Έλα, πώς πιάνετε. Πώς πιάνετε. Όχι, όχι, όχι. Μην πες. Έλα, πιάσου. Μπράβο. Α, έτσι. Μπράβο, έτσι. Μπράβο. Όχι. Παιδί μου. Σκαρφάλωσε, βε. Ούτε κουτσός να ήταν, ξέρω. Έλα, πήδα, πιάσου από κάτι. Δεν μπορεί να πιαστείς. Όπα, πήγαμε από πριν. Α, εδώ. Καλά είμαστε. Πιάσου. Μπράβο. Όχι, Έλα, σε παρακαλώ. Δεν φαντάζεστε πόσο δύσκολο είναι. Έλα, πιάσου το όχι. Μπράβο. Μπράβο. Όχι. Έλα. Άμα κάνει shift για να πάει να ανεβεί κάπου, πατάω το shift για να κρατηθεί, αλλά αυτός πέφτει. Ποιος φταίει, Βέτσιο? Πιάσου. Καλό παιδί. Έτσι πάνω από εδώ δεν ξαναπατάω το space. Επειδή στο έλα. Εσύ σοβαρά τώρα, γιατί πέφτεις παιδί μου, γιατί βρε παιδί μου να πέφτεις, γιατί τζάμπα χρόνος από το βίντεο, πλάκα, να το κόψω μου έρχεται ξέρω εγώ. Έλα, πιάσου, μπράβο έτσι, μπράβο. Γκοτζάμα Assassin και ανέβηκες ένα πεζουλάκι για σένα. Then be sure to stay alive that I might hear of them. I expect opposition. And I expect the Borgia to mourn the loss of many lives tonight. Ο θείος Μάριο θέλει περισσότερο από μας. Άντε βρε, τρέξε. Έχω παίξει το Assassin's Creed Black Flag και αυτό είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Λοιπόν, ένα λεπτό. Α, έτσι αλλάζουμε. Έχει πράγμα αυτός. Πες μου τι θα είμαστε και έτσι στο υπόλοιπο παιχνίδι, ωραίο θα είναι. Να έχουμε τόσα πράγματα που να είναι διασκεδαστικό. Assassini! God will see you pay for your crimes! You have desecrated the sanctity of this holy place! You condemn what you do not understand. We must go, Ezio, now! Ωχ. This is the voice Έλα, of the devil! τρέξε. Α, πρέπει να τους μπλέξουμε. Run away from them! Wow. Δεν το έχω δει ειλικρινά σε Assassin's Creed αυτό. Δηλαδή να σμπρώχνεις και να πέφτεις. Καλή δουλειά έκανε η Ubisoft, δεν μπορώ να πω. Τι Did σώμα. Rodrigo manage to hurt you? Barely. My armor blunted his attack. Τάρωσες. Έλα. Αφού πριν άλλαξες όπλο, γιατί δεν αλλάζεις τώρα? Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Τι είναι αυτό? Γιατί είναι ροζ. Γιατί ο έτσι και το έχει έτσι? Α, ναι, γιατί κάνω σώμα. Περίεργος έτσι. Be ready to fight. Be ready to fight. Γιατί απλά δεν μπορούμε να τους κάνουμε assassination, ρε φίλε. Λοιπόν, επειδή δεν μου αρέσουν αυτά. Saving you from the look of things. Κάτσε, να δούμε και λίγο τα animation. Agreed. You still have some skill. Το μικρό μαχαίρι δεν μου αρέσει. Για να τεστάρουμε λίγο το μεγάλο. Το μεγάλο είναι καλό, εντάξει. Excellent. Καλό, όπα. Good one. Λοιπόν, πώς κάνουμε άμυνα?
You can't hit me. What are you? Όχι. Α, νομίζω με το δεξί. Δεν ξέρω. Α, ναι, κάτι. Το δεν διαβάζω καθόλου το μεταξύ. Έλα. Αφού μπορείς. Έλα. Εν τω μεταξύ όλο ο θείος τα έχει κάνει. Έλα, όλα. Μπράβο. Λοιπόν, τώρα θα δοκιμάσω για λίγο να παίξω με Hidden Blades. Ω φίλε, δες πόσα λεφτά έχει. Όχι. Σοβαρά τώρα. Πέτα το. Ό,τι βρει να το μαζέψει. Μπορεί να έχει μικρόβια. Ωραία. Λοιπόν, φέραν. Καλά είμαστε. Και τώρα φύγει. Όχι, όχι. Παίξε την ξέρει την Ιταλία. Αυτό. Κάτι που δεν μου αρέσει στο Assassin's Creed, πέφτεις πάνω του, αλλά δεν μπορείς να το χτυπήσει άμα σε έχει δει. Μα πώς γίνεται, είναι πεσμένος κάτω. Όπα. Τον θείο Μάιο. Μπράβο θείο. Πες μου ότι τον έριξα. Γίνεται να τον έριξεις. Wow. Μπορώ να πω ότι η Ubisoft έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά. Ανέβα παιδί μου. Καλώς έτσι. Όχι. Άντε με. Θύε. Σοβαρά. Άντε τώρα όποιον δει. Και δεν με είδαμε. Άντε γεια. Τέλειο. Έλα. Το θείο μου. Τον θείο μου. Τον θείο μου έναν τον έχω το φουκάρα. Πού λες. Άιντε. Δεν φαντάζεσαι πόσο δύσκολο είναι, φίλε. Ω! Μπορώ να κάνω assassinate και τους κανονικούς. Φίλε, αυτό είναι ωραίο. Καλό, εντάξει. Δεν θα το κάνουμε, εννοείται. Είμαστε καλά παιδιά. Εμείς είμαστε έτσι. Άντε. Τι είναι αυτό εντωμεταξύ που φέρει. Ρε θείο, θα με τρελάνεις. Τον βλέπετε, πηδάει απέναντι. Και μετά ξαναπηδάει στο ίδιο σημείο. Άντε, πάμε μπροστά. Και ξέρω εγώ σε κάποια φάση να με λέει αργό. Έλα, μπράβο. Πόση ώρα θες. Του χώνει τη λεπίδα, ξέρω εγώ. Βάλε κόσμο. Έτσι ωραία. Και ο θείος πλάκα καλή δουλειά κάνει. Όχι ξέρω εγώ. Έσχος είναι αυτός. Πόσο χρόνο παίζει να. Άντε θείο, πάμε μπροστά. Το κακό βασικά είναι ότι σε περιμένει κιόλας. Είσαι αργός παιδί μου, δεν γίνεται αυτό. Γιατί να. Σοβαρά. Μπράβο έτσι. Γιατί τόσο λίγη ζωή δε. Λοιπόν, ανέβα πολύ παιδί μου καλό. Που είναι ο θείος άνθρωπος. Μας περιμένει. Πάει ένα. Θα σου χρειαστεί. Πάει κι άλλο. Χρειάζονται αυτά. Τώρα, ποιο το νόημα να ανεβούμε εδώ πάνω, να κάνουμε synchronize, δεν το κατάλαβα. Τι να ακούμε την αποστολή εμείς. Το μαγικό πεπόνι είναι δικό μας. Give it to me. You can do with it as you will later. Bene. Jump! Πολύ γιόλο ο θείος. Να τα λέμε κι αυτά. Ούτε που κοίταξαν τι έχει κάτω, άμα έχει νερό ή άμα έχει τσιμέντο. Πες εσύ εκεί. Ubisoft Presents. Τι παρουσιάζεις κύριε Ubisoft? Κοιτάξτε, για ένα παιχνίδι της εποχής του έχω ακούσει πάρα πολύ καλές κριτικές. Είναι πολύ όμορφο. Και ναι, εντάξει. Σίγουρα θα το λατρέψετε. Βλέπω τη φάτσα μου κανονικά. Άντε, γεια.
Μοντεριγκιόνι. Κατά πού πέφτει αυτό, βρε παιδιά? And then Minerva talked about the sun. Εν τω Cultivate μεταξύ these και asters αυτή that η occurred long υπερφορά, ξέρω ago, εγώ and another that is πώς coming. μιλάνε οι Ιταλοί. Sometime Αυτό δεν είναι δίκαιο. Γιατί τώρα έχω μόνο ένα hidden blade? far in the future, Vero. Then we need not worry about it. Δείτε τον έτσι, σε θέση μάχης. Perhaps our work is finished. Would that be so bad? Πολεμιστής ρε παιδιά, όχι αστεία. Δείτε εδώ. We upgraded the arsenal while you were away. Ah, and it is now customary for you Πετάνε to fire κανονιές ρε cannonballs φίλε. at Και visitors. ξέρω My εγώ η μπάλα να apologies. πέσε We δίπλα only μας. installed them a few Και days αυτός ο ago. θείος γελάει. My men are still being trained in their use. Πόρε φίλε. Πόρε φίλε. Draw weapon. Γεια, κάτω. Θα ρίξει το τέλειο σπαθί του, ξέρω εγώ. Στο βγάζει επιλογή. Κοιτάξτε, είναι πολύ καλό φτιαγμένο παιχνίδι. Ένα πράγμα που δεν μου αρέσει είναι η κάπα. Δείτε την κάπα. Μένει κόκαλο. Εντάξει, τι να κάνουμε. Δεν είναι και καινούργιο. Βασικά δεν είναι καν καινούργιο το παιχνίδι. Τι λέω, δεν είναι καινούργιο. Welcome back, Ezio. Welcome back, Ezio. Look at Ο Έτσιο είναι αγαπητός στο λαό. Buongiorno. Να το θυμάστε. It's good to be home. Look at the two of them. This place just keeps getting better. Ψσσ. Φωλιά των Thanks, ασασίνων, you. όχι αστεία. Brother, Claudia. It is good to be home. How is mother? she's fine. I heard you were returning, but I'm glad to see it with my own eyes. The Contessa of Forli is here to welcome you. I had no idea you were so famous. Katarina? Here? Is it finished then? Is the Spaniard truly dead? Gather the Από others ό,τι in έχω Mario's ακούσει, study νομίζω ότι tonight. αυτή είναι η Explain everything there. τέτοια η αραβωνιαστικιά Steel του, yourself, Ezio. κάτι τέτοιο. They will have many Δεν είμαι questions. σίγουρος, από ό,τι έχω ακούσει. Claudia! Δεν το You're έχω the παίξει και Contessa. πολύ I το look παιχνίδι. forward to seeing her this evening. Τρέξε, τρέξε. Τι τάμπλε. Α. Εντάξει, τώρα δεν θα τα δούμε αυτά. Μην τρώω το χρόνο σας. Τι κάνεις, πας καλά. Φίλε. Ο Άκυρος ξέρω εγώ, ούτε που τον ξέρω αυτό. Ω, έλα εδώ, ξύλο. Μπατσία. Όπα. Τι έχει εδώ. Αποστολές. Κοιτάξτε, δεν θα τις κάνουμε σήμερα τις αποστολές γιατί το βίντεο βγήκε 20 λεπτό και θέλω να κάνω 20 λεπτό βίντεο ή βασικά να κάνουμε μία. Ψήνομαι. His box is heavy. Ας κάνουμε μία δε. Σιγά. Need some help. Θα βγει λίγο μεγάλο το επεισόδιο, θα many βγει flowers. 25 λεπτά. Your husband must Πόσο be να very είναι η lucky. πρώτη αποστολή του I παιχνιδιού. am the lucky one. Δεν θα είναι και I have you τεράστια. here to aid me. Let me see what I can do. Τεμπελαρκείο στη δουλειά. Back there, I Θέλω may να τα have given you the κουβαλήσουμε wrong εμείς. impression. Άντε εντάξει, τι να σε I have κάνω. no husband. Κάνε pick up. Flowers are for a party. Μπράβο τα αγόρι μου. Am I Μπράβο. invited? To Claudia Auditori's birthday party. Άντε in έχει Rome. κιόλας. If you are willing to help me again, Ρε I need παιδιά, someone with class τα to λουλούδια accompany του me. παλατιού ρε What makes you παιδιά. think I have Λίγο class? προσέχτε I να could tell πούμε. the moment I saw you. Τι είναι No one in αυτή, this ρε town φίλε, walks τι with είναι such αυτή. daring. I'm certain Προς το Ezio παρόν Auditore βρίσκω himself τους would be impressed. κατοίκους αυτής εδώ της πόλης, you know of πολύ Ezio? περίεργους. Claudia thinks the world of him. Έλα, από He εδώ rarely πάμε. visits her. From what I gather, Και αν ακούτε αυτή τη στιγμή ένα τηλέφωνο στο She is background, right. δεν I πειράζει. have been. Μάλλον δεν θα το κόψω, εντάξει, ένα You? τηλέφωνο είναι. the party was intended to be a surprise. Promise you will not Έλα to εδώ. Claudia. What will you Κοίτα do ρε to φίλε, keep me είναι λίγο quiet? σπαστικιά I am αυτή. sure I can Δεν think φτάνει of που τις several κουβαλάμε τα things. λουλούδια. I'll be waiting to hear them when we get there. Κάθεται εκεί, για έναν καφέ, έχεις χρόνο, ξέρω εγώ, φαντάσου. Ωραία, πάμε γρήγορα, τσάκα τσάκα.
Και πρέπει να έρθει και αυτή μαζί μας να σε επιβλέψω, δεν σε εμπιστεύομαι. Μπορεί να είστε εγώ στις πιο σκληρές μάχες, ξέρω εγώ, αλλά δεν μας εμπιστεύεται. Τι να γίνει. Now about earning my silence. I have something in mind. There is one condition. Anything. You must wait until tomorrow. If it pleases you, Θα έχουμε I ανταμοιβή. will not stand in your way. It will be worth the wait, Ezio. Για Trust να me. δούμε. Θα έχουμε ανταμοιβή. Connecting to server lost. What the... Οκ. Κάναμε το πρώτο main mission. Εδώ πιστεύω θα τελειώσω αυτό το βίντεο. Να εδώ. Όπα. Να έχει θέα ο κόσμος. Κόσμος. Εδώ πιστεύω λοιπόν θα τελειώσω αυτό το βίντεο. Άμα σας άρεσε αφήστε ένα like και ένα subscribe και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας!